Γεια σας. Βλέπετε το τέταρτο επεισόδιο του Nerf Show. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το Nerf Strike Elite Crossbow, τη νέα βαλίστρα Nerf, η οποία έχει γεμιστήρα 12 σφαιρών στο πίσω της μέρος και 2 access windows. Για το όπλισμα μπορεί αυτό το access window να μην είναι ανοιχτό, όμως αυτό αναγκαστικά πρέπει να είναι κλειστό. Ας δούμε τώρα πώς μπορούμε να βγάλουμε το γεμιστήρα των 12 σφαιρών. Με αυτό εδώ το μεγάλο κουμπί το πιέζουμε προς τα πάνω και μπορούμε ανά πάσα ώρα τη στιγμή να τον βγάλουμε, όσο το όπλο είναι οπλισμένο. Φυσικά μπορούμε να βάλουμε και ένα γεμιστήρα 6 σφαιρών, όμως δεν ταιριάζει πολύ επειδή είναι πολύ μικρός. Γι' αυτό μπορούμε επίσης να βάλουμε ένα γεμιστήρα 18 σφαιρών, ο οποίος είναι πάρα πολύ μεγάλος. Γι' αυτό ο καλύτερος γεμιστήρας του είναι ο 12. Είναι πολύ καλά. Επίσης μπορούμε να βάλουμε και 25 γεμιστήρα. Αυτόν εδώ πέρα, που του προσθέτει πολύ πλάτος. Θα βγάλουμε τον 25 και να βάλουμε πάλι τον 12. Με τον 12 γεμιστήρα θα πούμε ότι αν δεν υπάρχουν σφαίρες μέσα στο γεμιστήρα δεν μπορεί να οπλιστεί το όπλο με αυτό το γκρι κομμάτι. Επίσης μπορούμε να βάλουμε και αυτό εδώ στη χειρολαβή και να το κρατάμε έτσι. Επίσης μπορούμε να τραβήξουμε το σκοινί έτσι απλά κάτω και να σπρώξουμε το όπλισμα μπροστά και να πυροβολήσουμε χωρίς σφαίρα. Απλά για να έχει το σκοινί μπροστά. Τώρα ετοιμαζόμαστε για τις βολές. Είμαστε έτοιμοι για τις βολές μας. Οπλίζουμε το όπλο επειδή έχει σφαίρες και το πάμε πάλι μπροστά. Και τώρα επειδή η σφαίρα δεν έχει ανεβεί πολύ καλά, ανοίγουμε το ένα access window και προσπαθούμε να σπρώξουμε τη σφαίρα για να ανεβεί. Νομίζω ότι τώρα έχει ανεβεί, οπότε είμαστε έτοιμοι για να το οπλίσουμε το όπλο μας. Ναι, έχει ανεβεί. Και τώρα ούτε αυτή η σφαίρα έχει ανεβεί. Τι κρίμα. Θα το σπρώξουμε και ανέβηκε. Ούτε αυτή έχει ανέβει. Τι κρίμα. Το χειρότερο είναι αν σου κολλήσει σε αυτό εδώ το μέρος της σκάνης, που μπορεί να χαλάσει όλη η σφαίρα. Οπλίζουμε και πετάμε. Αυτό ήταν το τέταρτο επεισόδιο του Nerf Show. Επίσης θα πούμε ότι αυτό το access window μπορείτε να το ανοίξετε και να δείτε όταν η σφαίρα έχει πάει σε αυτό εδώ το μέρος του όπλου και είναι έτοιμη να πυροβολήσουμε. Επίσης, αν η σφαίρα έχει γρατζουνηθεί ή έχει σκιστεί στο πίσω της μέρος, δεν μπορεί να οπλιστεί, επειδή ο μηχανισμός την τραβάει από το πίσω μέρος. Γεια σας. Τέλος.